πάει, ο 5 Foxtrot Romeo Whisky. Λοιπόν, ωραία, μια χαρά. Εντάξει, θα δοκιμάσω το Logger λοιπόν και θα σας ελπίζω να τα ξαναπούμε στον αέρα, να σας πω ακριβώς. Ναι, γιατί δεν παίζει και εγώ θέλω να έχω, παιδί μου, να τα έχω όλα μαζεμένα τα QSO. Όπως ξέρουμε είναι σημαντικό να κρατάμε τα logbook. Λοιπόν, άμα δεν σας πειράζει, βγάζω ένα βιντεάκι λίγο εδώ, να το βάλω και στο YouTube, δεν ξέρω αν σας πειράζει. Κανένα το θέμα, λίμωνο, γιατί όχι να το βάλει στο βιντεάκι και εγώ κάποια βιντεάκια που βλέπω ξένα που αναφέρονται δικά μας χαρακτηριστικά, τα συγκρατώ και όταν έχω κάποια επικοινωνία με συνάδελφους τους λέω πού και πώς άκουσα το διακριτικό να πάνε να ρίξουν μια ματιά. Λοιπόν, καλώς Κωνσταντίνε, χάρηκα και θα χαρώ να τα ξαναπούμε. Λοιπόν, και σου περνάω, SV5 Foxtrot Romeo Whisky, SV3 Charlie Kilo Yankee, SV3 Charlie Kilo Yankee, ο Sierra Victor 5 Fox Romeo Whisky. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ λοιπόν συνάδελφε, πρώτον πολύ δωρε για τα καλά σου λόγια, για τα συγχαρητήρια. Ωραία, το βιντεάκι θα το ανεβάσω μετά από το QSO, οπότε μπορεί να σου στείλω στο email, από ό,τι βλέπω εδώ έχεις email στο blog. Θα σου στείλω με το διακριτικό μου κανονικά το mail. Λοιπόν, στο mail ενώ με το διακριτικό μου το βιντεάκι, άμα θες να το κάνεις επισύναψη εκεί στο blog. Λοιπόν, πολύ ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα QSO, να σας καληνυχτήσω και να σας δώσω τα 73 μου, πολλά 73, καλά QSO εδώ στα βραχαία. Λοιπόν, θα περάσω στον SV1 Alpha Hotel, ο 5 Foxtrot Romeo Whisky και